Διότι είπαμε ότι ο έμφυα είναι ένας φόρος παράλογος, δεν διορθώνεται, καταργείται. Ο έμφυα θα καταργηθεί φέτος. Το 2015 δεν θα πληρώσουν οι πολίτες έμφυα. Δεν θα εισπραχθεί το 2015 ο έμφυα. Είναι στα πρώτα μέτρα μας. Αυτό είναι σαφές, είναι δεσμευσή μας. Δεν χρειάζεται να προσθέσω νομίζω τίποτα άλλο. Εσείς, αν αύριο γίνεται κυβέρνηση και όπως λέτε. Ο έμφυα θα καταργηθεί. Υπέρ της άποψης ότι πρέπει να καταργηθεί ο έμφυα. Δηλαδή έχουμε κατάργηση έμφυα ή αντικατάσταση με κάτι άλλο. Απολύτως. Κατάργηση του έμφυα. Και θα καταργήσουμε συνταγματικούς φόρους όπως ο έμφυα. Τον διατηρεί, τον τροποποιεί, τον επεκτείνει, τον καταργεί, τι κάνει. Καταρχάς το καταργεί. Τη λέξη έμφυα θα την διαγράψουμε έτσι κι αλλιώς. Δεν υπάρχει πιθανότητα να μην αλλάξει ο έμφυα. Ο έμφυα είναι ένας απαράδεκτος φόρος από το 2015. Ο έμφυα είναι φόρος λεμιτόνους, καταργείται από τη δεύτερη κιόλας μέρα. Με κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, δηλαδή γινόμαστε κυβέρνηση, με νόμο καταργεί το έμφυα. Εμείς είμαστε σαφείς, κατάργηση του έμφυα. Ούτε παράταση του έμφυα θα υπάρξει. Εσείς είπατε χθες θα το καταργήσει. Το καταργήσουμε το έμφυα.